Καλώς ήρθατε στα live session εδώ στην Αθήνα, στο Baby Studio, στο Γιάννη τον Ευσταθιάδη. Θα σας πούμε σήμερα ένα τραγουδάκι και ελπίζω να σας αρέσει. Έχα και μια ναδά, μια νακή πουλόπομ τσάρτεμένον, μια ναδά, μια νακή πουλόπομ τσάρτεμένον, με το ζορσιρινεύκουμε πάστα μπουγαλέ μενον, πάστα μπουγαλέ μενον. Όι με το ζορσιρινεύκουμε πάστα μπουγαλέ μενον, πάστα μπουγαλέ μενον. Θα κόπουν τα χρόνια, εγώ έθαρω να σύρω τα πόνια, άλλο και μπορώ να σύρω τα πόνια,